Γεια χαρά, είμαι ο Δήμος από τη διαδικτυακή αυτοέκδοση και σήμερα θα μιλήσουμε για άλλη μια εταιρεία αυτοέκδοσης στο διαδίκτυο. Είναι μια πολύ γνωστή, είναι η αρχαιότερη των εταιριών, αν δεν κάνω λάθος είναι από το 98, 96, 99, κάπου εκεί γύρω είναι παιδιά. Δεν ξέρω, αν το ψάξετε λίγο εκεί στο ποιοι είμαστε θα το δείτε. Είναι η παλιότερη εταιρεία πάντως έκδοσης έντυπων βιβλίων και ηλεκτρονικών βιβλίων βέβαια, και αυτή είναι η Lulu. Η Lulu λοιπόν είναι μια εταιρεούλα ακόμα από τις πολύ γνωστές. Αυτή και η CreateSpace είναι οι πιο γνωστές στο print on demand, στην εκτύπωση κατά παραγγελία δηλαδή, όπως θα λέγαμε στα ελληνικά. Βέβαια εγώ έχω προτιμήσει την CreateSpace μεταξύ των δύο τους και στο βίντεο που θα δούμε θα ανεβάσω ένα βιβλίο μέχρι ένα σημείο. Δεν σκοπεύω να ανεβάσω και εδώ να τυπώνω βιβλία. Θα χρησιμοποιήσω όμως τη Lulu και για τα ηλεκτρονικά μου βιβλία κάποια στιγμή. Τώρα θα κάνουμε ένα βιντεάκι μόνο για τα έντυπα. Είμαστε έτοιμοι? Φύγαμε! Αυτή είναι λοιπόν η ιστοσελίδα της Lulu. Βλέπουμε εδώ πάνω www.lulu.com. Μας βγάζει σε αυτή τη σελίδα εδώ μπροστά hardcovers, paperbacks, e-books, other services. Η Lulu γενικά έχει και services και πακετάκια υπηρεσιών δηλαδή διάφορων. Να σας φτιάξουν εξώφυλλα, να σας κάνουν formatting, να σας κάνουν τόνο, να σας κάνουν τάλο. Υπηρεσίες που είναι πανάκριβες άμα προσέξετε, και επειδή και εμείς ασχολούμαστε με τις υπηρεσίες στη διαδικτυακή αυτοέκδοση. Έχω κάποιους συνεργάτες με τους οποίους συνεργάζομαι χρόνια κιόλας, και πέραν των ηλεκτρονικών βιβλίων, ακόμα και για τα CD από εξώφυλλα που έφτιαχνα κάποτε συντάκια για τη μουσική. Είχα γνωρίσει ζωγράφους, γραφίστες, μεταφραστές, επιμελητές, όλα τα καλά παιδιά, ό,τι χρειάζονται για να εκδοθεί ένα βιβλίο στο διαδίκτυο σήμερα. Τη σημερινή εποχή που ασχολούμαι με την έκδοση και την αυτοέκδοση και των δικών μου βιβλίων και άλλων φίλων πελατών κλπ. Και παρέχουμε και εμείς υπηρεσίες και πολύ φθηνότερες από τις Lulu. Δεν το συζητάμε. Όποιος θέλει, τον προκαλώ να κοιτάξει τις δικές μας υπηρεσίες και να δει και τις Lulu και να μας πει. Αυτή λοιπόν είναι η κυρία Lulu. Μπορείτε να ψάξετε και παρακάτω τι άλλο λέει. Κάτω, να μάθετε πραγματάκια. Όποιος δεν βαριέται, ψάχνει και ξέρει αγγλικούλια, έτσι. Άμα πάμε στο shop, λέει shop on books, fiction, children's books. Πάμε να δούμε λίγο τα children's books πώς φαίνονται στο shop. Αυτό λοιπόν είναι τα children's books όπως φαίνονται. Τώρα δεν υπάρχει λόγος να έχετε δύο εκτυπωτικές εταιρείες, print on demand δηλαδή. Στα e-books εντάξει, σας συμφέρει να έχετε κάμποσες εταιρείες και πάλι δεν είναι για πάρα πολλές. Για 2, 3, 4 το πολύ από τις 154 χιλιάδες που υπάρχουν. Εγώ 3-4 έχω διαλέξει και στα ηλεκτρονικά μου βιβλία, και εδώ δεν υπάρχει λόγος. Εδώ ενδιαφέρομαι να τα εκτυπώνω στην Ελλάδα βασικά. Έχω βρει και τυπογραφία που έχουν καλές τιμές, απλά είναι αρκετά ανταγωνιστική με τις τιμές που παίρνω εδώ στην Ελλάδα η CreateSpace. Βγαίνουν λίγο παραπάνω λόγω των μεταφορικών, αλλά αν σκεφτείτε ότι και εδώ θα υπάρχουν μεταφορικά, δηλαδή αν τυπώσω ένα με 4 ευρώ παραδείγματος χάρη στην CreateSpace, 3 συγκεκριμένα είναι για τα παραμυθάκια μου, 3,20 κάπου εκεί, μαζί με τα μεταφορικά στον πελάτη θα βγαίνει γύρω στα 7. Δηλαδή θα το πληρώνει κανένα δεκάρικο περίπου ευρώ, δολάρια μάλλον, ο πελάτης στο παραμυθάκι. Αν σκεφτείτε και εδώ πέρα το τυπώνω με 4,5 ας πούμε και τα μεταφορικά είναι 2,5 και το κέρδος μου πάνω κάτω τα ίδια βγαίνουν στην ίδια τιμή δηλαδή, και μπορεί να έχω και καλύτερο κέρδος ίσως λίγο από την CreateSpace. Λοιπόν, αυτές είναι οι λεπτομεριούλες. Εδώ θα δείτε διάφορα πραγματάκια. Δεν έχει κατηγορίες. Είχα μια απορία. Θα δούμε το mail που έστειλα αυτή τη στιγμή, να δείτε και την απάντηση που έλαβα. Αυτά λοιπόν είναι τα mail που είχα στείλει στην Lulu. Και τι ρώταγα, να δούμε το πρώτο. Καλά μου είχε απαντήσει ο τύπος, για να δούμε. Ναι, λέει ότι με λένε Paul κλπ. Μπορούμε να στείλουμε δηλαδή, να ταχυδρομήσουμε στην Ελλάδα. Αυτό είχε καταλάβει. Εγώ τον ρώταγα αν τυπώνουν ελληνικά βιβλία. Τι γραμματοσυρές έχουν πρόβλημα κτλ. Και στέλνουμε λέει στην Ελλάδα, και το πιθανότερο είναι να τυπώνονται από τη Γαλλία. Οπότε έχει ακόμα μικρότερα μεταφορικά. Και η CreateSpace έχει
Αγγλία-Γαλλία. Λοιπόν, από τη Γαλλία τέλος πάντων είναι οι πιο κοντινοί printers που λένε I have my information, ναι, το ξαναρωτάω εγώ πιο κάτω, δεν κατάλαβες. Okay, about shipping, about printing. Τι γίνεται με το Greek language, τι γίνεται φίλε, για πες μας. Μπυρ, και μου απαντάει εδώ. You can print in Greek, μπορείτε να τυπώσετε στα ελληνικά. Πρέπει να είστε σίγουρος, λέει, ότι θα κάνετε embed the fonts in your document. Θα δείτε σε λίγο ότι είναι το embedding και μάλιστα μου δίνει και ένα link. Θα σας το βάλω και από κάτω στην περιγραφή και το link σε αυτή τη σελίδα. Το link βασικά θα σας βάλω, έτσι, μπαίνετε εδώ. Λοιπόν, έτσι σας λέει πως κάνετε, κοιτάξτε παιδιά, τι θα κάνετε, έτσι θα κάνετε, αυτό θα κάνετε το ένα, αυτό θα κάνετε το άλλο. Σας λέει λοιπόν αναλυτικά εδώ, στα αγγλικά βέβαια, αλλά δεν είναι τίποτα. Εύκολα πράγματα, δεν είναι καμιά φοβερή ορολογία. Σας έχει εικονίδια, οπότε βλέπετε ακριβώς τι κάνετε. Εντάξει. Οπότε λοιπόν δεν υπάρχει θέμα για αυτούς που αμφιβάλλουν ότι η Lulu τυπώνει και ελληνικά βιβλία. Το μόνο πρόβλημα που βλέπω εγώ ότι υπάρχει είναι ότι δεν υπάρχουν ελληνικά βιβλία κατηγορία. Καταλάβατε. Το θέμα είναι λοιπόν ότι εδώ δεν θα βρίσκονται εύκολα τα ελληνικά βιβλία σας στο μαγαζί της Lulu. Όπως είναι στην Create Space που έχει ξεχωριστή κατηγορία και πατάς Greek Books Category και θα βγάζει κατευθείαν ελληνικά βιβλία. Εδώ λοιπόν είχα μπει σε ένα της Lulu forum και βλέπουμε η απόγονη, το οποίο άμα ξέρετε τον τίτλο το βρίσκεται βέβαια. Λέει εδώ ότι η απόγονη, να το βιβλίο, η απόγονη Ντοκμάν Ζακ, Αυτιμία Πάπα Χατζή Ρεμπέκα. Έτσι, μην το βλέπετε τώρα που είναι αυτό. Εδώ λέει Greek Modern, η ελληνική γλώσσα, έτσι. Το βλέπετε και ελληνικά εδώ την περιγραφή. Ωραία. Και αν πατήσετε και εδώ πάνω στο preview θα δείτε και το βιβλιαράκι πως είναι η κυρία Ρουμπέκα. Ρουμπέκα, πάτε σε 1, 2, ελληνικότητα, έτσι. Copyright 2.14, είναι και φρέσκο. ISBN έχει κύρια, βέβαια όλοι πρέπει να έχετε ISBN, δεν είναι υποχρεωτικό. Δείτε το βιντεάκι μου που λέω για την Εθνική Βιβλιοθήκη. ISBN είναι ο τίτλος, Εθνική Βιβλιοθήκη. Έτσι, κεφάλαιο 1, κεφάλαιο 2, κεφάλαιο 3, κεφάλαιο 10. Έτσι είναι και ψιλοβαρβάτι το βιβλιαράκι της κοπέλας, δεν είναι κανένα μικρολάκι. Για να δούμε, 8,99 του πουλάει, 138 σελίδες. Alright. Αυτό είναι λοιπόν ένα ελληνικό βιβλίο. Θα αφήσω και το link για να το δείτε και στο το τσεκάρετε. Το είναι ελληνικό από κάτω. Θα αφήσω να κάνω και λίγο διαφήμιση στην κυρία Ευθυμία. Μήπως σας αρέσει το βιβλίο και το αγοράσετε. Ξανάρθαμε λοιπόν στην αρχική σελίδουλα της κυρίας Lulu. Πάμε εδώ στο Create τώρα να δούμε. Εντάξει, το Shop ήταν αυτό που είδαμε. Πάμε στο Create. Create your book, print book, e-book, photo book, calendar. Go to premium services που λέγαμε. Αν θέλετε, πάτε και ψάξτε τις τιμές. Θα βάλετε τα γέλια λίγο. Δεν σας δείχνω τίποτα. Πάτε και ψάξτε το άμα θέλετε. Φτιάχνετε λοιπόν και photobook και calendar, ημερολόγιο. Photobook είναι φωτογραφίες, έτσι, είναι φωτογραφιούλες που μπορεί να γράφετε, να είναι παραμύθι, που μέσα στις φωτογραφίες να γράφετε τα κείμενα. Έτσι. Λοιπόν, print book, e-book. Πάμε λίγο στα print book, paperback, hardcover, black and white, color, much more. Print book πατάτε. Εδώ είναι οι τύποι των print book που σας επιτρέπει η Lulu να τυπώσετε. Είναι λοιπόν το standard paperback που έχει αυτές τις κατηγορίες, το standard paperback, να το πατήσουμε. Βγάζει black and white, black and white, black and white, black and white. Εντάξει, με διάφορα τύπους black and white, paperback, 8,5 ίντσες. Και για το full color που είναι αυτό που με νοιάζει εμένα και που είναι και το 6-9, η διάσταση, 5,5 με 6 ίντσες κάπου εκεί. Αν το πατήσετε εδώ, 341 λέει ότι είναι η τιμή αρχική, αλλά είναι και 48 σελίδες. Που εμένα κανένα από τα δύο παραμύθια μου δεν φτάνει τις 48 σελίδες, ενώ η Create Space αρχίζει από 24 και προτιμήσα την Create Space πρώτα απ' όλα για αυτό τον λόγο. Αν εσείς έχετε μεγάλο βιβλιαράκι λοιπόν, μπορείτε να πάτε εδώ να κάνετε download template και να αποθηκεύσετε έναν ζυπαρισμένο φάκελο, συμπιεσμένο 1146, να τον κατεβάσετε και να το ανοίξετε να δείτε πως είναι το template. Πάνω σε εκείνο το template μπορείτε να αντιγράψετε τα δικά σας κειμενάκια, τις φωτογραφίες σας, για να μην μπερδεύεστε να κάνετε άλλα διάφορα. Πάντως εδώ από κάτω σας λέει volume discounts. Σας λέει ότι αν πάρετε περισσότερα αντίγραφα, αν θέλετε να τα πουλάτε σε εδώ, δηλαδή στο 1 βγαίνει 341, στα 60 ας πούμε, έτσι βγαίνει 307. Alright. Στα 1200 βγαίνει 273. Βγαίνει 70 λεπτά διαφορά. Απλά πρέπει να σκάσετε 3.276 ευρώ για να τα πάρετε αυτά. Να τα έχετε. Μπράβο σας παιδιά.
3,20 νομίζω βγαίνει στην Grey Space το ένα, 2,90 κάτι βγαίνουν τα 50. Εντάξει, δίνεις $200, ας πούμε 160-170 ευρώ και παίρνεις μια 50 και προχωράς. Μόλις τελειώσει, παίρνεις άλλη. Λοιπόν, μετά θα σου λέει και spine measurements. Θα γράφει και από εδώ κάτω ένα πινακάκι για αυτό που διάλεξατε. Διαλέξαμε εμείς το perfect bound. Standard paperback, perfect bound. Εντάξει, το color, full color paperback. Είναι το μαλακό εξώφυλλο, το paperback. Το hardcover είναι το σκληρό εξώφυλλο. Άλλες τιμές εκεί. Θα τα ψάξετε άμα θέλετε. Εμείς είμαστε στο 6,9 στο perfect bound. Full color on white. Χαρτί white. Υπάρχει το creme. Και σας λέει, το spine width, η ράχη δηλαδή, πρέπει να είναι 0,091 inches. Το εξώφυλλο πρέπει να είναι 12,34, δηλαδή 2 φορές το 6, 6,12. Αυτές είναι οι διαστάσεις λοιπόν της πλάτης, της ράχης και του εξώφυλλου, πόσο πρέπει να είναι το εξώφυλλό σας διπλωμένο μαζί με τη ράχη, το πλάτος 0,91 inches. Alright. Όλα αυτά λοιπόν, εδώ τις διαστασούλες σας τις γράφει. Αυτό είναι για το εξώφυλλο ουσιαστικά, έτσι. Το template θα αντιγράψετε όλα τα κειμενάκια εκεί μέσα και θα προχωρήσετε. Αυτά. Λοιπόν, τα είδατε ας πούμε όλα αυτά. Θέλετε να βάλετε περισσότερες σελίδες να δείτε την τιμή, βάζετε το ό,τι θέλετε, αλλάζετε το νούμερο. Εντάξει, γράφετε 120. Είστε στο 12 σελίδες, δεν βγάζει τίποτα. 665, 120. Λοιπόν, ας πάμε στο 48 πάλι. Και λέμε make this book. Πάτε το make this book. Έχετε έτοιμο, πάρει το template, έχετε αντιγράψει τα κειμενάκια σας και έρχεστε εδώ πέρα να κάνετε login. Αν είστε καινούριος θα κάνετε sign up, θα γράψετε ονόματα κλπ. Θα σας γίνει ο λογαριασμός, θα μπείτε να δηλώσετε τις κάρτες όπως κάναμε τις άλλες εταιρείες. Δεν είναι κάποια πειραματάκια που έχω κάνει. My paperback book, λέει στον τίτλο εδώ πέρα, γράφετε εσείς. Ξέρω εγώ, ο έμπορος Βενετίας, ποιο βιβλίο θα έχετε γράψει. Author εσείς, αγγλικά, ελληνικά, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, sell only my books in marketplace, in Lulu Marketplace, make available only to me. Δηλαδή μπορώ να τα αγοράζω μόνο εγώ, να τα παραγγέλνω και να μου τα στέλνετε. Αλλά άμα θέλετε, τα πάτε να τα πουλάτε και στο marketplace. Why not? Ok. Πάτε λοιπόν παρακάτω, πάτε το save continue μόλις θα έχετε συμπληρώσει και σας λέει upload. Εντάξει, ή my files on Lulu αν έχετε κατεβάσει κάποια και είναι σε εκκρεμότητα. Ας πούμε, έχω κατεβάσει ένα πειραματικό το μπόλι, το αρκουδάκι, το ελληνικό, το οποίο προσπαθώ να το φέρω στις 48 σελίδες. Μπας και το βγάλω εδώ. Δεν νομίζω, προτιμώ υπό μικρές θέσεις το πάω. Εξηγημένη. Τώρα εσείς θα βρείτε καλύτερο εδώ, αν το βρείτε, μπράβο σας. Λοιπόν, downloaded template πάλι link, 6-9 βιβλίο, professional services άμα θέλετε, found out about formatting your pages, πώς να κάνετε formatting, μορφοποίηση, έχει οδηγίες μπόλικες, check your file formats, πώς γίνεται στο Acrobat και στο InDesign, πώς γίνεται να κάνετε το embed codes που λέγαμε και embed fonts και more about creating your PDF. Οδηγίες, διαβάσετε, να είστε σίγουροι και όταν τα έχετε διαβάσει του λέτε επιλογή αρχείου. Ας πούμε κατεβάζω εγώ αυτό που δεν θα μου το δεχτεί βέβαια, κάνω upload, μετά από λίγα δευτερολεπτάκια σχετικά γρήγορα πάει, κάνα λεπτό κάνει να το φορτώσω στο δικό μου αυτό εδώ το μιλιαράκι. Δεν θα μου το δεχτεί, θα δείτε τι θα μου γράψει εδώ πάνω. Όταν δεν μου το δεχτεί, 1 λεπτό και 2 δευτερόλεπτα έκανε. Εντάξει. Και βλέπετε εδώ πάνω, your document could not be created, δεν μπορεί να δημιουργηθεί γιατί βλέπουν τα Helvetica bold, γραμμοσυρά, font is not embedded. How do I embed fonts? Ξανά έχει εδώ οδηγίες. The Helvetica font is not embedded. How I embed fonts? Ξανά. The Times Roman font is not embedded. Αυτά προτιμούν γενικώς από ό,τι καταλάβατε, τα Helvetica και τα Times Roman. Αυτά πρέπει να έχετε. Πώς κάνετε embed λοιπόν, θα τα δείτε, θα σας τα πούνε. Να κάνετε λοιπόν στο Word σας και να ξέρετε ότι εδώ ανεβάζετε PDF. Αν θα το κάνετε εξαγωγή μετά, ή PDF ή Word, όλα τα παίρνει έτσι. Και Word Docs και Word Doc. Δηλαδή και το 97-2003 και το τελευταίο μοντελάκι της Word, έτσι. Αυτό το Docs είναι το 97-2003 που το κάνει εξαγωγή. Που παίρνουν οι Smashwords και οι Combo και αυτές, έτσι. Η RTF, η Text, η JPEG, η PNG, η GIF, για να μην είναι φωτομπόκ, ας πούμε. Please make sure your files are in line with our member agreement. Μπορεί να ρίξει εδώ μια ματιά. Όταν λοιπόν θα τα φτιάξετε,
Θα πατήσετε λοιπόν παρακάτω το OK, make print ready file. Θα κάνουν αυτοί ένα τσεκάρισμα, θα σας στείλουν μια απάντηση, θα σας ζητήσουν τα SBH, όλα αυτά. Έτσι. Εδώ στα παραπέρα τα ταμπάκια δεν προχωράει βέβαια, γιατί πρέπει να έχουν δεχτεί το φάκελο, να το έχουν τσεκάρει, να πούνε ότι είναι OK το αρχείο σας. Και μετά να μπορείτε να προχωρήσετε στα υπόλοιπα tabs, που εδώ είναι το εξώφυλλο, που θα τους δώσει πάλι ένα εξώφυλλο, θα το τσεκάρουν. Description εδώ είναι να βάλετε λεπτομέρειες στην περιγραφή σας, να τους πείτε την τιμή που θα το πουλάτε και να κάνετε και ένα review στο τέλος, να το δείτε και τα λοιπά και τα λοιπά. Και να τους πείτε OK, δηλαδή ναι, το δέχομαι, όλα τα δέχομαι, σας τα έδωσα όλα, τα τσακάρατε όλα. Δυστυχώς μέχρι εδώ μπορώ να σας προχωρήσω, δεν πάει παρακάτω. Πάντως ουσιαστικά έτσι ξεκινάει η διαδικασία και αν θα διαβάσετε και όλες τις οδηγίες θα καταλάβετε πώς πρέπει ακριβώς να γίνει. Εγώ θα βάλω τα απαραίτητα links από κάτω για να τα βρείτε έτοιμα, να μην ψάχνετε εδώ. Αυτά. Σας χαιρετώ. Γεια χαρά και καλή επιτυχία.